Καλώς ήρθατε στον κόσμο της Formula Student. Η ομάδα μας αποτελείται από 90 μαθητές από το Πολυτεχνείο του Delft και διαγωνίζεται κάθε χρόνο στους παγκόσμιους διαγωνισμούς της Formula Student. Οι ομάδες που συμμετέχουν στους αγώνες της Formula Student σχεδιάζουν, κατασκευάζουν και τρέχουν ηλεκτρικά αμαξίδια απέναντι σε άλλες πανεπιστημιακές ομάδες από όλο τον κόσμο. Το αγωνιστικό αμαξίδιό μας έχει πολλά χαρακτηριστικά που μπορείτε να αναγνωρίσετε στην αμάξι της Φόρμουλα 1, συμπεριλαμβανομένων αεροδυναμικών εξαρτημάτων όπως το μπροστινό πτερό, το πίσω πτερό, το diffuser, ακόμα και ένα DRS. Το τσάσι του αγωνιστικού αυτοκινήτου όπου κάθεται ο οδηγός, η ενάρτηση του αυτοκινήτου και η μηχανή που είναι πλήρες ηλεκτρική. Κάτι που το αμαξίδιό μας μπορεί να κάνει, που ένα αμάξι της Φόρμουλα 1 δεν μπορεί, είναι να τρέξει χωρίς οδηγό να το κατευθύνει, χρησιμοποιώντας αυτήν εδώ τη συσκευή που λέγεται LiDAR. Η ομάδα μας έχει πολυάριθμες επιτυχίες στους αγώνες της Formula Student, έχοντας καταφέρει να σπάσει το παγκόσμιο ρεκόρ επιτάχυνσης σε ένα διαγωνισμό Formula Student, να σπάσει το ρεκόρ για το καλύτερο χρόνο σε μια ολιστηρή πίστα, να καταφέρει να νικήσει για πρώτη φορά τον αγώνα Formula Student στη Γερμανία το 2008 και λίγα χρόνια μετά να νικήσει αυτόν τον αγώνα 3 συνεχόμενες φορές από το 2011 μέχρι το 2013. My name is Kerem. I am the project manager of Formula Student Team Delft and I have a background in aerospace engineering. This is my first year in the team. I've been working as the project manager for 4 months and my role entails the oversight and of the collaboration, communication and basically being the bridge between the technical and non-technical of our project. My experience has been nothing but delightful. It's a very nice experience to basically know how an engineering project takes place in such a complex scale, where you have to consider the interaction between different departments and how the system as a whole comes together. Γεια σας, λέγομαι Παναγιώτης Αχινής και είμαι στο τρίτο έτος μου εδώ στις σπουδές στο TU Delft, σπουδάζω αεροναυπηγική μηχανική και στην ομάδα είμαι στο τμήμα των Vehicle Dynamics. Στην ομάδα είμαι τώρα από τον Αύγουστο και είμαι ο υπεύθυνος για τη δυναμική ανάλυση της ανάρτησης. Ειλικρινά, η ομάδα είναι μια απίθανη εμπειρία και μια μοναδική ευκαιρία για όλους τους φοιτητές που ενδιαφέρονται. Ομάδα Formula Student Team Delft. Φέρνουμε την καινοτομία και την αριστεία στη μηχανική.